Κύριε Υπουργέ, μια ματιά στα νούμερα του προϋπολογισμού σας για την παιδεία νομίζουμε ότι αρκεί. Η υποχρηματοδότησή της συνεχίζεται. Τα χρήματα και φέτος ίδια με πέρυσι. Πάνε πια πολλά τα χρόνια και πολλές οι κυβερνήσεις που έχουν την εκπαίδευση στους φτωχούς συγγενείς των κρατικών προϋπολογισμών. Βλέπετε, το αστικό κράτος έχει άλλες προτεραιότητες. Τη χρηματοδότηση των επιχειρηματικών ομίλων και τους πανάκριβους νατοϊκούς εξοπλισμούς. Και ό,τι λίγο περισσέψει μετά από αυτά, το δίνει για την παιδεία, την υγεία και τις άλλες ανάγκες του λαού. Αυτή είναι η πρώτη και η ολοφάνερη εξήγηση της υποχρηματοδότησης. Υπάρχει όμως και μια αθέατη, ξέρετε, πλευρά στο ζήτημα αυτό. Αυτή η χρόνια κρατική υποχρηματοδότηση της παιδείας γίνεται ταυτόχρονα και το εργαλείο, ο μοχλός για την εμπορευματοποίησή της. Μια εμπορευματοποίηση της παιδείας, η οποία στο έδαφος της υποχρηματοδότησης ολοένα και επεκτείνεται, τόσο μάλιστα περισσότερο όσο διαρκώς αυξάνονται και οι σύγχρονες μορφωτικές ανάγκες των παιδιών των λαϊκών οικογενειών, γιατί αυξάνονται οι ανάγκες αντικειμενικά. Αυτήν όμως την εμπορευματοποίηση της παιδείας, που κοστίζει πανάκριβα στα λαϊκά στρώματα, όλες οι αστικές κυβερνήσεις σας τη δικαιολογούν και προσπαθούν να την κρύψουν πίσω από την περιβόητη επιχειρηματικότητα. Μόνο τυχαίο δεν είναι που τα τελευταία χρόνια μια επικοινωνιακή καταιγίδα πέφτει ασταμάτητη πάνω στις λαϊκές συνειδήσεις για τα ωφέλη της επιχειρηματικότητας στην εκπαίδευση και της μεγαλύτερης προσαρμογής της παιδείας στις ανάγκες των επιχειρήσεων. Ωφέλη βεβαίως θα έχουν και οικονομικά και ιδεολογικά οι καπιταλιστές όμως και το κράτος τους, σε βάρος βεβαίως των μορφωτικών αναγκών των παιδιών των λαϊκών οικογενειών. Κι έτσι, διεθνείς οργανισμοί τύπου ο ΟΣΑ, αυτός ο μεγάλος έρωτας του ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση, ο ΣΕΒ, με πάθος και επιμονή, διάφορα ευαγή ιδρύματα του κεφαλαίου, ονόματα δεν λέμε, δεξαμενές σκέψεις του συστήματος, ακόμα και οι πριτανικές αρχές των πανεπιστημίων, εδώ και καιρό, όπου βρεθούν και όπου σταθούν, αυτήν την επιχειρηματικότητα στην εκπαίδευση διαφημίζουν και προωθούν. Βέβαια, για να λέμε και του στραβού το δίκιο, η επιχειρηματικότητα στην εκπαίδευση έχει ήδη ξεκινήσει. Από καιρό τώρα. Τώρα όμως βαθαίνει και επιταχύνεται. Τα αποτελέσματά της είναι ήδη ορατά. Δεξιότητες ζητά ο ΣΕΒ συνεχώς. Δεξιότητες ανακοινώνει και το Υπουργείο της Παιδείας. Και μαζικά αμέσως τις εισάγει στο σχολικό πρόγραμμα, ακόμα και από τον νηπιαγωγείο. Από δίπλα να και ο ΣΥΡΙΖΑ να υπενθυμίζει στην κυβέρνηση και το ΣΕΒ ότι αυτός πρώτος τις έβαλε επίσημα στο σχολείο με τις λεγόμενες θεματικές του εβδομάδες. Και δώσ' του οι δεξιότητες, life skills, soft skills και δεν συμμαζεύεται, να κατακλείζουν τα ορολόγια προγράμματα των σχολείων και τις σελίδες των σχολικών βιβλίων και των καινούριων που έρχονται, μάλιστα ακόμα περισσότερο. Και αντί για τη στέρεη, την ολόπλευρη επιστημονική γνώση κάθε μαθήματος, αυτό το γερό θεμέλιο κάθε κριτικής σκέψης, μα και το μέσο για να κατανοήσει κανείς και να ερμηνεύσει τα φυσικά και τα κοινωνικά φαινόμενα, αντί για αυτά να κυριαρχεί το επιμέρους, το αποσπασματικό, το εφήμερο, το ληξιπρόθεσμο, προκειμένου να εξασφαλίζεται απλώς ένα ικανοποιητικό για τους εργοδότες επίπεδο εκτελεστικής λειτουργίας στη δουλειά και τη ζωή. Αντί για ολόπλευρη μόρφωση, λοιπόν, δεξιότητες για τον άνθρωπο, σκέτο εκτελεστικό πολυεργαλείο και μια γνώση βεβαίως με το σταγονόμετρο και ακριβά κοστολογημένη, όταν αυτή δεν είναι στρεβλή και παραποιημένη. Συγγνώμη, αυτό το σχολείο εσείς το λέτε σύγχρονο? Έτσι αλήθεια πάτε να αναπτύξετε την κριτική σκέψη των παιδιών? Σοβαρά μιλάτε?
Το μόνο που αναπτύσσεται είναι την αποστροφή και τη βαρεμάρα σε ένα σχολείο στο οποίο τα μαθήματα της τέχνης, ηρίστο εμπαρόδο, λιγοστέψανε επικίνδυνα. Το μόνο που αναπτύσσεται, και αν το αναπτύσσετε μάλιστα μαζικά, είναι τη νέα αγραμματοσύνη. Ναι, τη νέα αγραμματοσύνη, τη γλωσσική φτώχεια και του λειτουργικού αναλφαβητισμό. Και μιας και είπαμε για την τέχνη, ο πολιτισμός, κύριε Υπουργέ, και πάλι βλέπουμε να έχει μια εντελώς συμβολική συμμετοχή στις δαπάνες και του φετινού προϋπολογισμού. 0,05%. Και οι εργαζόμενοι σε αυτόν, μουσικοί, ηθοποιοί, καλλιτέχνες και τεχνικοί, βλέπουν τη ζωή τους να χειροτερεύει, απότομα μάλιστα με την πανδημία, και μια κυβέρνηση να μένει μόνο στα λόγια της παρηγοριάς, αρνούμενοι να δεχτεί τα αιτήματά τους που με τόσους αγώνες αυτοί οι εργαζόμενοι διεκδικούν. Τώρα, όσο φτωχαίνεται αυτό το περιεχόμενο του σχολείου, για να γυρίσω στο θέμα μου, τόσο πιο ακριβό το κάνετε αυτό το σχολείο. Αφού βεβαίως πρώτα φροντίσατε μαζί, Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, με τους νόμους σας, να το κάνετε εξεταστικό κέντρο, ανταγωνιστικό, εξοντοτικό για τους εφήβους όσο πάμε προς το λύκειο. Και αφού καταδικάσατε, ναι, καταδικάσατε χιλιάδες εκπαιδευτικούς στην εργασιακή ανασφάλεια και σε ένα ατέλειωτο κυνήγι χαρτιών και πιστοποιητικών, τσαλαπατώντας το πτυχίο τους με τον νόμο Γαβρόγλου, που τώρα αξιοποιεί η Νέα Δημοκρατία. Στα σχολεία όμως δεν θα εφαρμόζεται μόνο η παιδαγωγική των επιχειρηματιών και των επιχειρήσεων. Και επισήμως πια τα σχολεία θα λειτουργούν ως επιχειρήσεις. Θα χρειαστώ ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Και θα μπορούν τα σχολεία να βάζουν εισιτήρια για εκδηλώσεις και σεμινάρια, παρκόμετρα για τις αυλές τους και τιμολόγια για εμπορικές χρήσεις των αιθουσών τους. Και επειδή μας ρωτάτε συχνά, ποιος σας είπε ότι εμείς τα σχολεία μας τα θέλουμε, αλήθεια, ξερά ντουβάρια? Τα θέλουμε τα σχολεία εμείς ανοιχτά στους γονείς, ανοιχτά στους εργαζόμενους, πραγματικά κυψέλες μάθησης, πολιτισμού, αθλητισμού, συλλογικών δραστηριοτήτων. Γι' αυτό και παλεύουμε για να έχουν αυτά τα σχολεία σύγχρονες υποδομές. Και γι' αυτό όμως τα θέλουμε και κλειστά για τις επιχειρήσεις και τους επιχειρηματίες. Τα σχολεία των παιδιών μας δεν τα έχουμε, ξέρετε, για business, ούτε τους γονείς εμείς τους βλέπουμε για χορηγούς. Για όλη αυτή τώρα την επιχειρηματική δράση των σχολείων, τι θέλετε, είναι που τι θέλετε μάλλον, και την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Και για αυτήν την αξιολόγηση έστρωσε το νομοθετικό χαλί η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, αναπτύσσοντας, όπως έλεγε τότε ο αλυσμόνητος υπουργός της, την κουλτούρα της αξιολόγησης. Να τη βράσουμε όμως εμείς αυτήν την επιχειρηματικότητα και την αξιολόγησή της. Γιατί αυτή δεν ξεπαραδιάζει μονάχα τους γονείς, αλλά φτάνει ακόμα και να εξευτελίζει τους εκπαιδευτικούς, όπως εκείνους τους δύστιχους στην Αμερική που τους είδαμε σε ένα βίντεο να κυλούνται στο πάτωμα για μια χούφτα δολάρια για το σχολείο τους. Και κλείνοντας για τα πανεπιστήμια, εκεί πια η επιχειρηματικότητα και αν έχει προχωρήσει. Τα αποτελέσματά της, πανεπιστήμια που αναζητούν πόρους κανονικά σε χορηγίες και χρηματοδοτήσεις, δίδακτρα σχεδόν παντού στα μεταπτυχιακά, ακριβά σεμινάρια, συνέδρια, επιπληρωμή προπτυχιακά για τα ξενόγλωσσα καταρχήν, και επιχειρήσεις, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, και επιχειρήσεις μέσα στις σχολές να αξιοποιούν τις υποδομές, παρακαλώ, των πανεπιστημίων, με τα ιδρύματα να βάζουν το λεγόμενο επενδυτικό ρίσκο και τους επενδυτές να παίρνουν τα κέρδη, εξαγοράζοντας μπιρ παρά τις πιο έτοιμες ιδέες. Για τους τεχνοβλαστούς μιλάμε, τις πολύ διαφημισμένες spin-off, που πολλές από τις προχθεσινές διατάξεις ενός νομοσχεδίου τις ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και κάπως έτσι δημιουργούνται οι τεράστιες ελλείψεις σε προσωπικό, εξαφανίζεται η φοιτητική μέριμνα, υποβαθμίζονται τα πτυχία σε χαρτιά χωρίς αντίκρισμα. Εν τέλει, και κοντολογής, εμείς μιλάμε για το πανεπιστήμιο που λειτουργεί για τις σύγχρονες ανάγκες της κοινωνίας. Εσείς όλοι οι υπόλοιποι μιλάτε για ένα πανεπιστήμιο που πρώτα βάζει τις ανάγκες των μεγάλων επιχειρήσεων και τα κέρδη τους.
σε τούτον τον προϋπολογισμό βεβαίως καθρεφτίζεται τελικά και όλη η ταξικότητα της πολιτικής σας, και με αυτόν τον προϋπολογισμό, όπως και με όλους τους προηγούμενους, αποκαλύπτεται και όλη η αντιλαϊκότητα της στρατηγικής όλων σας. Ο αγώνας είναι μονόδρομος, θα σας το υπενθυμίσουν και τα αυριανά συλλαλητήρια. Σας ευχαριστώ.